Γεια σας, Γιάννης εδώ, και σε αυτό το βίντεο σας έχουμε το δεύτερο preview, δηλαδή τη δεύτερη παρουσίαση του συστήματος έκτακτης ανάγκης στο Minecraft βέβαια, για το οποίο έχω στο κανάλι την έκδοση 1, η οποία αποτελούσε μόνο ό,τι βλέπετε αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Θα δείτε αργότερα τι κάνει αυτό εδώ πέρα για όσοι δεν έχετε δει το πρώτο version. Και να σας εξηγήσω λίγο τι πρόκειται να δείτε σε αυτό το βίντεο. Ωραία, αυτό που πρόσθεσα στο version 2.1 για την ακρίβεια, είναι αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο. Αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο είναι στην ουσία το ασφαλισμένο δωμάτιο. Όπως βλέπετε, μέσα υπάρχει ένα chest με τα αντικείμενα που έχετε κρύψει, με ό,τι θέλετε. Και γύρω γύρω υπάρχουν κάποια dispensers, τα οποία μπορείτε να βάλετε όσα θέλετε, μπορείτε να γεμίσει όλο το δωμάτιο για καλύτερη ασφάλεια. Επίσης, για όσους δεν το προσέξανε, εδώ υπάρχει ένα pressure plate που είναι με έναν τρόπο καλά κρυμμένο και δεν φαίνεται, και όταν το πατήσει κάποιος ακούγεται αυτός ο ήχος. Ωραία, αυτό το notebook που ακούγεται είναι αυτό εδώ πέρα, μέσα στο κέντρο ελέγχου, και ο ρόλος του είναι να ενημερώσει τον άνθρωπο που προσέχει, το φύλακα βασικά, που κάθεται στο κέντρο ελέγχου. Αν κάνω τώρα τον κλέφτη, θα δείτε ότι σαν κλέφτης πάω μέσα να κλέψω το chest. Βλέπω ότι υπάρχουν κάποια dispensers, κάτι υποψιάζομαι, αλλά αφού ελέγχω το μέρος και δεν υπάρχει τίποτα, πάω άφοβα. Αφού μπω μέσα και καταλάβω ότι λόγω αυτού του πράγματος με ακούσανε, προσπαθώ να κλέψω όσο πιο γρήγορα μπορώ τα πράγματα που έχει μέσα. Αλλά πριν προλάβει να κάνει βήμα ο κλέφτης, τώρα θα κάνω τον άνθρωπο που κάθεται μέσα και φυλάει. Αυτός ο άνθρωπος θα ακούσει, επειδή το notebook είναι και μπροστά στα μάτια του, θα ακούσει ότι κάποιος μπήκε μέσα στο ασφαλισμένο δωμάτιο και θα χτυπήσει θα πατήσει αυτό εδώ το διακόπτη και θα γίνει αυτό. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε αυτή τη στιγμή υπήρχε και στο version 1. Η διαφορά είναι αυτή που θα δείτε εδώ. Η πόρτα κλείνει και κλειδώνεται μέσα, και εδώ πέρα γίνεται αυτό το πράγμα. Με αποτέλεσμα να καρφώνεται αυτός που μένει μέσα και να μην μπορεί να βγει. Αυτό ο ήχος ακούγεται μέχρι μακριά, και εδώ αναποδίνουν τα redstone torches και ανοιγοκλίνουν αυτά τα pistons εδώ, όπου τραβάει πολύ πιο εύκολη προσοχή. Ωραία. Αυτή ήταν η παρουσίαση για το σύστημα έκτακτης ανάγκης, ασφαλείας, όπως θέλετε πείτε το οποίο μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε με αυτό. Έχω από κάτω στη description ένα link για το οποίο μπορείτε να κατεβάσετε τον κόσμο. Αυτό τον κόσμο περιέχει μόνο αυτό το πράγμα, περιέχει, και έτσι θα μπορέσετε να δείτε από τι αποτελείται. Αλλά επειδή θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ, και το λέω επειδή το ξέρω, να αντιγράψετε τι έχω κάνει για το σύστημα, μπορείτε απλώς να μου πείτε στα σχόλια να κάνω ένα tutorial. Δεν κάνω ένα tutorial γιατί ακόμη το κανάλι μας είναι καινούριο και δεν έχει κόσμο, και γι' αυτό δεν κάνω ακόμη το tutorial, γιατί είναι ένα πολύ καλό θέμα και το αφήνω για να μαζευτεί λίγος κόσμος να το δουν φρέσκο. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησε.
μην διστάσετε να σχολιάσετε, να κάνετε like και όλα αυτά. Ελέγξτε το κανάλι μας για χρήσιμα βίντεο, επισκεφτείτε το blog μας το οποίο αναφέρεται στο server μας των Venus. Μπορείτε να επισκεφτείτε και το Facebook page μας, για το οποίο θα υπάρχει επίσης link. Και αυτά για σήμερα. Να σας χαιρετήσω και εγώ.